Ο διάσημος πρώην πρωταθλητής ποδηλασίας Lance Armstrong συμφώνησε να πληρώσει 5 εκατομμύρια δολάρια προκειμένου να έρθει σε συμβιβασμό με εταιρεία που ήταν χορηγός του και είχε καταθέσει μήνυση σε βάρος του για εξαπάτηση. Η Αμερικανική Υπηρεσία Ταχυδρομείων υποστήριζε στην αγωγή ότι ο αθλητής την εξαπάτησε χρησιμοποιώντας αναβολικά, κάτι που ο πρώην πρωταθλητής παραδέχθηκε δημοσίως. Με το συμβιβασμό μπαίνει ένα τέλος σε μια δικαστική διαμάχη κατά την οποία η Αμερικανική κυβέρνηση για λογαριασμό των Αμερικανικών ταχυδρομείων ζητούσε 100 εκατομμύρια δολάρια από τον πρώην αθλητή για ζημίες, σύμφωνα με τον δικηγόρο του Armstrong, Elliot Peters. Ο Αμερικανός ποδηλάτης, 7 φορές νικητής του Tour de France, ομολόγησε πως έκανε χρήση απαγορευμένων ουσιών και του αφαιρέθηκαν όλες του οι νίκες.